Σας καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα βίντεο μας και όπως μπορείτε να δείτε μπροστά μου σήμερα έχω το νέο Xiaomi Watch 4, το νέο πολύ ωραίο, αρκετά δυνατό smartwatch της εταιρείας που απευθύνεται σε απαιτητικούς χρήστες. Το έχουμε λοιπόν στα χέρια μας για να σας το δείξουμε σε όλο το μεγαλείο και είναι ένα ρολόι το οποίο διατίθεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ένα ποιοτικό smartwatch που μπορεί να καλύψει άνετα παραπάνω από τις βασικές ανάγκες του χρήστη, σίγουρα. Στη συσκευασία να πούμε ότι θα βρείτε έξω από τα βιβλιαράκια και το φορτιστή του ρολογιού με τα δύο πινάκια εδώ, τα ακουμπάει και επαναφορτίζεται και είναι ταχεία η φόρτιση με USB Type-A καλώδιο, να σημειώσουμε. Ενώ για όσους θέλουν να δώσουν μια διαφορετική αισθητική στο ρολόι, ακόμα και μετά την αγορά, αν επιλέξετε κάποιο συγκεκριμένο συνδυασμό χρωμάτων, bezel κτλ, να ξέρετε ότι υπάρχουν διαθέσιμα και bezels και λουράκια ξεχωριστά, όπως αυτό που έχω εδώ στην διάθεσή μου, μας έστειλε η εταιρεία για να δείτε πώς είναι περίπου. Ένα bezel και strap kit, το πράσινο δερμάτινο λουράκι. Το ενδιαφέρον είναι ότι έχει και ανταλλακτικό bezel μεταλλικό, το οποίο μπορεί να αντικαταστήσει για παράδειγμα αυτό που έχει το ρολόι που έχουμε στη διάθεσή μας και πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα το αφαιρείτε, το αντικαθιστάτε και υπάρχουν πολλά διαθέσιμα κοιτάκια τέτοια, διαφορετικά χρώματα, διαφορετικά λουράκια, κάποια υφασμάτινα, κάποια από συνθετικό υλικό, κάποια δερμάτινα, οπότε σίγουρα θα βρείτε κάτι που να σας ταιριάζει και μπορείτε να έχετε και για κάθε περίσταση ένα ξεχωριστό λουράκι, ένα ξεχωριστό bezel, ό,τι άλλο θέλετε. Από αλουμίνιο το case του Xiaomi Watch 4, όπως μπορείτε να δείτε εδώ, χωρίς το λουράκι ζυγίζει 44,5 γραμμάρια και το λουράκι είναι από 140 έως 210 χιλιοστά περίπου, εναλλάξιμα εύκολα τα λουράκια όπως μπορείτε να δείτε στο πίσω μέρος. Προφανώς πλήρως αδιάβροχο το νέο smartwatch της εταιρείας και έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά και δυνατότητες τα οποία θα δούμε ακριβώς στην συνέχεια. Μέχρι 5 atm στεγανότητα. Πάμε να πούμε λίγο για την οθόνη του, η οποία είναι από τα δυνατά του χαρακτηριστικά. Η οθόνη αφής και στην απόκριση και στη φωτεινότητα και γενικότερα στην εμπειρία θέασης που προσφέρει. Εδώ έχουμε και Digital Crown πλήκτρο για να μπορείτε να πλοηγήσετε μέσα στο μενού και να κάνετε, εν πάση περιπτώσει, να χρησιμοποιείτε το ρολόι και το κλασικό πλήκτρο στο κάτω μέρος. Η οθόνη λοιπόν που βλέπετε έχει 326 ppi ανάλυση πυκνότητα pixels, 60 Hz refresh rate και 2200 nits μέγιστης φωτεινότητας. Είναι AMOLED το πάνελ, 1,43 inches, στρογγυλό η οθόνη, το watch face του Watch S4. Και είναι λοιπόν μια οθόνη που είναι από τα δυνατά χαρακτηριστικά του ρολογιού. Εδώ μπορείτε να δείτε με swipe προς τα αριστερά. Αυτό που κάνει είναι ότι εμφανίζει διαφορετικά watch faces και μπορείτε έτσι να επιλέξετε αυτό που σας αρέσει περισσότερο. Με swipe down έχουμε τα notifications, με swipe up έχουμε τα widgets που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Πατώντας το πλήκτρο ανοίγουν όλες οι εφαρμογές, μπορείτε να έχετε εδώ το μενού με διαφορετικές μορφές και πατώντας το κάτω πλήκτρο ανοίγουν τα Quick Toggles, ένα λίγο διαφορετικό interface από ό,τι έχουμε συνηθίσει από άλλα smartwatches της αγοράς. Τα Quick Toggles ανοίγουν λοιπόν με το κάτω πλήκτρο, αν το κρατήσετε πατημένο περισσότερη ώρα έχουμε διαφορετικές λειτουργίες. Να πούμε επίσης ότι μπορεί να συνδεθεί με συσκευές με το HyperOS 2 και να χρησιμοποιήσετε το Xiaomi Smart Hub. Μπορείτε λοιπόν να κάνετε μέσω της σύνδεσης ρολογιού και smartphone ή tablet πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν μπορείτε υπό κανονικές συνθήκες, είναι πολύ χρήσιμο και αυτό. Από εκεί και πέρα έχουμε όλους τους αισθητήρες φυσικά που θα περιμένατε στο πίσω μέρος. Μπορεί να διαβάσει το στρες σας και να το καταγράψει, τους καρδιακούς παλμούς σας, μπορεί να σας βοηθήσει στον ύπνο και να καταγράψει την ποιότητα του ύπνου σας. Υποστηρίζει 150 διαφορετικά modes φυσικής δραστηριότητας, άθλησης και ειδικά για όσους από εσάς σας αρέσει το τρέξιμο, είστε δρομής, έχει όλες τις
σύγχρονες λειτουργίες, μπορεί λοιπόν να δει το vertical oscillation για παράδειγμα, πέρα από τα βασικά που καταγράφει κάθε fitness watch και band τις ημέρες μας, το balance μεταξύ, την ισορροπία μεταξύ αριστερού και δεξιού ποδιού, πάρα πολλά πράγματα, το πόσο χρόνο αγγίζεται το έδαφος σε κάθε βήμα είναι πολύ σημαντικά για τους δρομείς και τα βλέπουμε πλέον σε high-end ρολόγια της αγοράς. Η αυτονομία του επίσης είναι πολύ σημαντικός παράγοντας, μέχρι 2 εβδομάδες, 15 μέρες για την ακρίβεια αυτονομία λέει η Xiaomi, ανάλογα με τη χρήση βέβαια, ενώ 5 λεπτά γρήγορης φόρτισης του παρέχουν 2 ημέρες απλής τυπικής χρήσης, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ. Γενικώς όμως είναι ένα ρολόι το οποίο ακόμα και αν χρησιμοποιείτε συχνά με το GPS του, το οποίο είναι dual band για καλύτερο και ακριβέστερο εντοπισμό, δεν θα χρειαστεί να το φορτίζετε ούτε καν μια φορά τις 2 ή 3 μέρες, σίγουρα με μια φόρτιση την εβδομάδα θα είστε μια χαρά ακόμα και με βαριά χρήση. Διαθέσιμο λοιπόν με 3 διαφορετικά bezels και στυλ, μαύρο, ασημή και το rainbow, είναι αυτό που έχω στα χέρια μου, βλέπετε γιατί το λένε rainbow, τα διαφορετικά χρώματα εδώ γύρω γύρω στο bezel. Να πούμε επίσης ότι μπορεί να είναι συνδεδεμένο με 2 διαφορετικές συσκευές, το οποίο είναι και αυτό πολύ σημαντικό πλέον στην εποχή που έχουμε πάρα πολλά connected devices και θέλετε να είναι συνδεδεμένο για παράδειγμα ταυτόχρονα με το smartphone σας και τα ακουστικά σας. Και πάρα πολύ σημαντικό, διαθέτει NFC και υποστηρίζει ανέπαφες πληρωμές με υποστήριξη αυτή τη στιγμή καρτών Mastercard και Visa. Μπορείτε λοιπόν να περάσετε την κάρτα σας στο ρολόι και με NFC να κάνετε ανέπαφες πληρωμές εύκολα και γρήγορα. Είναι το επόμενο στάδιο που περιμένουμε από όλα τα smartwatches της αγοράς σιγά σιγά, καθώς κάνουμε τα πάντα ανέπαφα με το smartphone. Σε λίγα χρόνια λοιπόν είμαι και εγώ βέβαιος ότι θα αρκεί αυτό που φοράμε στον καρπό μας, ένα band, ένα watch, χωρίς να έχουμε κάνει το κινητό μαζί, να πληρώσουμε, να ταυτοποιηθούμε, οτιδήποτε άλλο. Οπότε είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι υποστηρίζεται. Το Bluetooth είναι 5.3 και μπορεί φυσικά να υποστηρίξει και κλήσεις μέσω Bluetooth. Διαθέτει 2 μικρόφωνα για να πιάνει καλύτερα τη φωνή σας και ό,τι άλλο θα περιμένατε από ένα smartwatch αυτής της κατηγορίας. Αυτό είναι το Xiaomi Watch S4, μια πολύ ωραία προσθήκη στην γάμα των wearables της Xiaomi, τόσο από πλευράς κατασκευής, εμφάνισης, σχεδιασμού, δείχνει premium, το νιώθεις premium και με τα εναλλάξιμα λουράκια θα το ταιριάξει στο στυλ σου σίγουρα, όσο και από πλευράς δυνατοτήτων και χαρακτηριστικών που διαθέτει hardware και software. Οπότε σίγουρα ένα ρολόι που μπορείτε να έχετε στη λίστα των υποψηφίων προς αγορά αν έχετε βγει αυτή τη στιγμή προς αναζήτηση νέου καλού smartwatch. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο smartphones και τεχνολογίας.